Με γεμάτους πάγκους και άδεια ταμεία έφυγαν από τη λαϊκή αγορά της Καβάλας η παραγωγή. Η αλλαγή της ημέρας λόγω της εορτής των Θεοφανίων στάθηκε για μία ακόμη φορά εμπόδιο στο παζάρι της Καβάλας, το οποίο είναι ταυτισμένο με την ημέρα Σάββατο. Δεν μας βοηθάει η αλλαγή της ημέρας στη λαϊκή αγορά, όχι μόνο στην Καβάλα, σε οποιαδήποτε άλλη λαϊκή. Πέφτει ο τζίρος μας τουλάχιστον 60-70% κάτω. Το περιμέναμε. Ήταν αναμενόμενο, είναι και ο καιρός έτσι. Όλα μαζί αυτά συντέλεσαν στο να έχει μια πάρα πολύ υποτονική κίνηση σήμερα. Δυστυχώς, αυτά είναι στα πλαίσια της δουλειάς μας. Δεν μας βγήκε καλά ο χρόνος. Έτσι, αν υποθέσουμε ότι είναι, ας το πούμε, η δεύτερη λαϊκή, είναι και η κρινή της εκτέλεσης, η δεύτερη λαϊκή της χρονιάς. Αναμενόμενο. Τι έχουμε ρε παιδιά, τι γίνεται. Πολλοί ήταν αυτοί που επέλεξαν να στήσουν τους πάγκους τους στη λαϊκή αγορά της Δράμας, καθώς εκεί δεν υπήρξε καμία αλλαγή στην ημέρα διεξαγωγής του. Μεσολαβεί το Σάββατο η γιορτή, οπότε έχει και αλλού παζάρι όπως είναι η Δράμα, όπως είναι η Νέα Καριά στη Χρυσούπολη. Αναμενόμενο ήταν. Πολλοί παραγωγοί βλέπουμε ότι δεν έχουν μπει καν στον κόπο να κατέβουν σήμερα να στήσουν τους πάγκους τους. Κάτι ξέρανε. Το περιμένανε προφανώς. Και από εμάς έχουμε πάρα πολλές ελλείψεις στους επαγγελματίες. Δυστυχώς αυτή η μέρα είναι η πολυτουργή η λαϊκή. Τι να κάνουμε, αυτά έτσι είναι, γιατί κάποιοι έρχονται και από μακριά, έχουν και πάρα περισσότερα έξοδα από εμάς που είμαστε εδώ στην Καβάλα, στο μέρος μας. Και καταλαβαίνετε ότι κάποιος που θα έρθει από μακριά σκέφτεται και τα έξοδά του. Κατανοητό. Πολλοί συνάδελφοί μας είναι στην Δράμα, έχει σήμερα βαζάρι και στη Δράμα. Είναι εκεί οι πολλοί μας συνάδελφοι. Δεν ξέρω αν ανακοίνωσαν ότι το μπαζάρι γίνεται Πέμπτη, αλλά δουλειά μηδέν. Σημαντικό ρόλο έπαιξε και το τσουχτερό κρύο που έβαλε σε σκέψεις πολλούς από τους καταναλωτές. Τίποτα και κάνει και πολύ τσουχτερό κρύο για να αξίζει, δηλαδή να είμαστε μέσα σε αυτό το κρύο πρέπει να πουλάμε κιόλας. Βλέπετε εσείς εδώ να έχει κόσμο. Ο πάγκος σας είναι γεμάτος. Ναι, δεν πουλήσαμε τίποτα. Έτσι όπως τα φέραμε θα τα πάμε πίσω. Ο κόσμος έτσι που μιλάτε μαζί του γνώριζε για την αλλαγή της ημέρας ή βρέθηκε τυχαία εδώ? Όχι, όχι, το γνώριζε. Το γνώριζε όλος ο κόσμος. Έγινε τεράστια διαφήμιση γύρω από αυτό. Αλλά είναι και η ημέρα εργάσιμη, ο κόσμος δουλεύει, δεν είναι Σαββάτο. Είναι πολλά τα οποία ας πούμε συνετέλεσαν στο να μην κατεβεί και πολλοί κόσμος σήμερα στη λαϊκή. Κοιτάξτε, και αυτή η εβδομάδα είναι και η εβδομάδα μετά τις γιορτές. Οπότε και ο κόσμος λίγο πολύ ας πούμε, έχει στραγγίξει εδώ που λέμε εμείς. Εδώ στο παζάρι δεν έχει πλέον ας πούμε, να κάνει κάτι. Έχουμε κάποιες γιορτές μπροστά μας, αλλά δεν επαρκεί ώστε να υπάρχει μια ικανοποιητική κίνηση. Βέβαια, δεν έλειψαν και εκείνοι που έμειναν πιστοί στο θεσμό και παρά τις όποιες αντιξοότητες κατέβηκαν κανονικά να πουλήσουν τα προϊόντα τους, βασισμένοι στην σταθερή πελατεία που πάντα τους στηρίζει. Εσείς το μετανιώσατε που κατεβήκατε σήμερα? Όχι, όχι, πάντα θα ερχόμαστε. Υπάρχει κόσμος που στηρίζει τη λαϊκή αγορά και εμείς οφείλουμε να είμαστε εδώ πέρα.